Ελληνίδες Έλληνες. Η Τουρκία μετέτρεψε την Αγία Σοφιά στην πράξη σε τζαμί. Για άλλη μια φορά. Προκαλώντας το λαό μας. Η απάντηση δεν μπορεί να είναι παράπονα, διαρροές και δελτία τύπου. Άμεσα θα πρέπει να θέσουμε το ζήτημα αυτό ως μία από τις προϋποθέσεις, μαζί με την πάυση της κατοχής της Κύπρου και την απόσυρση των στρατευμάτων κατοχής, μαζί με τη διακρύβωση της Θήκης και των υπολείπων αγνωμένων, μαζί με την πάυση της επιθετικότητας της Τουρκίας στην Θράκη και στο Αιγαίο, και βεβαίως να κάνουμε και κάτι άλλο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, να διορθώσουμε μια ούτως ή άλλως εσφαλμένη απόφαση. Να ακυρώσουμε τη διαδικασία ανέγερσης του τζαμιού στο Βοτανικό και να το μετατρέψουμε σε ένα μουσείο της γενοκτονίας των χριστιανικών λαών της Μικράς Ασίας από τους Τούρκους. Στο άλλο μέτωπο, στο μέτωπο της οικονομίας, συνεχίζεται η καθοδική πορεία. Οι πολιτικές δυνάμεις του τόπου, συμπεριλαμβανομένες και της αξιωματικής αντιπολίτευσης, παραδέχονται την συνέχιση του έμφυα, ο οποίος είναι στην ουσία ένας δημευτικός φόρος, ανήκει μέσα στο πλέγμα αυτών των μέτρων που επιτίθεται στην ιδιωτική περιουσία των Ελλήνων. Αυτή δεν είναι μια δεξιά πολιτική, δεν είναι μια φιλελεύθερη πολιτική, είναι μια πολιτική αντιαναπτυξιακή. Αυτό που θα πρέπει να είναι ο στόχος μας είναι η Ελλάδα να γίνει μια μέρα η χώρα με την χαμηλότερη φορολογία στην Ευρώπη και έτσι θα γίνει και πρώτη στην ανάπτυξη.